1944 όλο και πιο ενεργά συμμετέχουν στα εξοντωτικά αντίπεινα κατά του άμαχου πληθυσμού οι συνεργάτες των κατακτητών, τα τάγματα ασφαλείας, που συναγωνίζονται σε αγριότητα τους πάτρονές τους. Μια τέτοια περίπτωση είναι η τραγωδία του Χορτιάτη Θεσσαλονίκης στις 2 Σεπτεμβρίου του 1944. Οι ταγματασφαλίτες εξόντωσαν εκεί 246 κατοίκους. Μετά, αφού καταλάβαινε ότι δεν ζούσε κανείς, μας ρίξανε χόρτο από πάνω και μια σκόνη. Τη σκόνη ήταν και βάλανε φωτιά το φούρνο. Στο ζυμωτήριο επάνω γινόταν αυτά. Εγώ και μια κυρία που ήμασταν ζωντανές, σηκώθηκε η κυρία με το μωρό της αγκαλιά, φυσικά σκοτωμένο το παιδί της. Πιάστηκα πίσω από τη ρόμπα της και κατεβήκα. Μόλις δρασκήλιζε την πόρτα η κυρία να βγει έξω, ήταν έξω ταγματοσφαλίτες, τη χτυπήσανε με το μαχαίρι στο λαιμό, έπεσε κάτω αυτή. Αλλά ώσπου να πέσει αυτή, εγώ μικρή ήμουνα, δεν με είδανε και μπήκα κάτω από τον πάγκο. Εκεί κάθισα λίγο, ώσπου άρχισε έκυγε και κάτω. Μπάγκος απάνω ήταν και αναγκάστηκα να βγω έξω. Βγήκα έξω, εκεί είχε καμιά 15 σκοτωμένους στην αυλή. Ξάπλωσα κι εγώ επάνω τους, μπρούμητα, και έκανα το σκοτωμένο εκεί πέρα. Μετά ήρθανε τα γραμματοσφαλίτες, ήρθανε μάλλον μας κοιτάζανε και γελούσανε. Γιατί είχε άλλοι ακόμα που ήταν, τειναζόταν ακόμα ο κόσμος, δεν ήταν όλοι ας πούμε πεθαμένοι, και μας χτυπούσαν κλωτσιές για να δουν μήπως υπάρχει κανένας ζωντανός. Αλλά δεν με καταλάβανε φυσικά και εμένα, γιατί ήμουν όλοι μέσα στο αίμα, ολόκληρη, και δεν μπόρεσαν να με καταλάβουν για ζωντανή. Από το Μάρτιο του 1944 τα στρατόπεδα συγκέντρωσης τόσο στην Ελλάδα όσο και στη Γερμανία τροφοδοτούνται με τα λεγόμενα μπλόκα. Πρόκειται για μαζικές συλλήψεις πολιτών που διενεργούνταν με εκδρομές κυρίως των ταγμάτων ασφαλείας, πλαισιωμένων και από Γερμανούς. Οι λαϊκές συνοικίες της Αθήνας και του Πειραιά, που ελέγχονταν από τις δυνάμεις του Ελλάς, πόλεις, Κοκκινιά, Καλογρέζα, Ημιτός και Σαριανή, Καλυθέα, Δουργούτη και άλλες, ήταν ο κύριος στόχος αυτών των επιδρομών. Η διαλογή των πολιτών που προορίζονταν για την ομηρία ή και για άμεση εκτέλεση γίνονταν με τη χρησιμοποίηση καταδοτών που είχαν καλυμμένα τα πρόσωπά τους. Εμφανίστηκαν οι τσουβαλάδες, οι μασκοφόροι και οι ξυρισμένοι. Τι ήταν αυτοί? Οι τσουβαλάδες ήταν χαφιέδες, κουκουλωμένοι με ένα σακί μέχρι τη μέση, που είχε 2 τρύπες στη θέση των ματιών. Οι μασκοφόροι κρύβανε το πρόσωπό τους με μια ασφυξιογόνο μάσκα που τους έκανε και γελίους και τρομερούς, και γυρίζανε ανάμεσά μας για να υποδείξουν σε εισαγωγικά ύποπτους. Η διαδικασία της αναγνώρισης είχε κάτι το εξωπραγματικό που θα ήταν κωμικό, διότι περπατούσαν με έναν σιγανό ρυθμό τελετουργικό. Θα έχει το κωμικό στοιχείο εάν κάθε τόσο δεν σηκώναν το χέρι τους χωρίς να λένε λέξη, δείχνοντας κάποιον από όλους. Αυτούς τους παίρνανε οι οπλισμένοι τσολιάδες που ακολουθούσαν συνήθως αυτές τις ομάδες και τους απομονώνανε. Ίσως η κίνηση αυτή να ήταν υπογραφή σε καταδίκη θανατική. Το μεγαλύτερο και φωνικότερο μπλόκο έγινε στην Εργατούπολη Κοκκινιά στις 17 Αυγούστου 1944. Περίπου 2.000 ταγματασφαλίτες με επικεφαλής τους Πλιτζανόπουλο και Σγούρο και 500 Γερμανοί επέδραμαν στην Κοκκινιά και με την απειλή των όπλων συγκέντρωσαν τους άντρες από 15 ως 60 χρονών στην πλατεία Οσίας Ξένης. Ήταν μια μέρα πολύ ζεστή και μείναμε γονατιστοί μέχρι αργά το βράδυ που μας μετέφεραν στο Χαϊδάρι. Κατά τη διάρκεια της ημέρας περιήρχοντο την
πλατεία δύο προδότες, ο Μπαντράνης και ο Ουρέας. Αυτή η διαδικασία διήρκεσε όλη την ημέρα. Το τρομερό όμως ήταν ότι δεν βλέπαμε μόνο τα πολυμπόλα τα οποία γύρω γύρω είχαν στηθεί. Εκείνο που ήταν πραγματικά σου προκαλούσε φρίκη και αηδία ήταν το γεγονός ότι έβλεπες και Έλληνες ντυμένους με την τίμια στολή του Έλληνα αξιωματικού να περιφέρονται μεταξύ μας όργανα των Γερμανών και γύρω γύρω μια ζώνη ασφαλείας, να πούμε, από τσολιάδες της κακιάς ώρας εκείνης της εποχής. Σε όλη τη διάρκεια του μπλόκου, στις μάντρες της ουσίας Ξένης και του Πάνου Καραβά, αλλά και στους δρόμους της συνοικίας, γίνονταν εκτελέσεις πατριωτών. Πάνω από 150 κοκκινιώτες βρήκαν το θάνατο εκείνη την ημέρα. Είχαν στείλει και είχαν φέρει ούζε και τους πώς και τους μέσαν και μετά τους έδωσαν στην Γαλλία. Χτυπήστε στο Ψαχνό και άρχισαν να θερίζουν τα πολυβόλα τις ζωές των παλικαριών μας, ενώ από τη μάνδρα ακούγότανε και ηχεί ακόμα στα αυτιά μου ο εθνικός ύμνος. Περίπου 3.000 κοκκινιώτες οδηγήθηκαν στο στρατόπεδο συγκέντρωσης του Χαϊδαριού. Από αυτούς 1.200 στάλθηκαν στα στρατόπεδα της Γερμανίας, από όπου 335 δεν γύρισαν ζωντανοί. Για την τρομοκράτηση του πληθυσμού των πόλεων, αγωνιστές της αντίστασης απαγχωνίζονται και εκτίθενται σε δημόσια θέα, σε δρόμους και πλατείες. Πατριώτες που κρεμάστηκαν από ταγματασφαλίτες στην οδό Παπαδιαμαντοπούλου. Αλλά η κύρια μέθοδος τρομοκράτησης ήταν οι ομαδικές εκτελέσεις αγωνιστών που κρατούνταν όμιλοι στα στρατόπεδα συγκέντρωσης σαν απάντηση σε κάθε αντιστασιακή ενέργεια. Στις 20 Ιουλίου 1944 μια βόμβα σκάει στο στρατηγείο καταφύγιο του Χίτλερ στη διάρκεια σύσκεψης. Την είχε τοποθετήσει ο επιτελικός αξιωματικός συνταγματάρχης Φον Στάουφενμπεργκ ύστερα από συνεννόηση με ανώτατους αξιωματικούς της Βέρμαχτ και παλιούς πολιτικούς. Ο Χίτλερ γλίτωσε με ελαφρές μόνο αμυχές γιατί δεν βρισκόταν στη θέση του την ώρα που εξεράγει η βόμβα, ενώ ένας στρατηγός σκοτώθηκε και 4 άλλοι αξιωματούχοι τραυματίστηκαν βαριά. Το σχέδιο της συνωμοσίας που προέβλεπε σειρά κινήσεων μετά το φόνο του Χίτλερ απέτυχε. Οι κυριότεροι συνωμότες εκτελέστηκαν την ίδια μέρα. Οι υπόλοιποι καταδικάστηκαν σε απαγχωνισμό και εκτελέστηκαν με αργό θάνατο. Ο ελληνικός λαός δέχτηκε με χαρά την απόπειρα κατά του Χίτλερ σαν ένα ακόμα ελπιδοφόρο μήνυμα. Μόνο οι συνεργάτες του κατακτητή αντέδρασαν διαφορετικά, όπως ο αρχηγός των ταγμάτων ασφαλείας Πελοποννήσου Παπαδόγκονας, που απέστειλε στο Χίτλερ συγχαρητήριο τηλεγράφημα για τη σωτηρία του, εκφράζοντας την ευχή «Κύριε, διαφύλασε τον Φίρερ». Ο Ελλάς Πελοποννήσου, για την αποφυγή αιματοχυσίας ανάμεσα σε Έλληνες, απευθύνθηκε με προκηρύξεις προς τους άντρες των ταγμάτων ασφαλείας, ζητώντας να τα εγκαταλείψουν. Πριν την πολύ νεκρή μάχη στις 9 Σεπτεμβρίου για την απελευθέρωση της Καλαμάτας, όπου ήταν εγκατεστημένη ισχυρή δύναμη ταγματασφαλιτών, ζήτησε την παρέμβαση της Αγγλικής στρατιωτικής αποστολής, που απάντησε αρνητικά, και σε συνέχεια της Αμερικανικής, που δέχτηκε να μεσολαβήσει. Δυστυχώς η προσπάθεια δεν απέδωσε τίποτα. Ο αρχηγός Αμερικάνικης αποστολής, Τζον Φατσέας λέγεται, Ελληνοαμερικάνος είναι όπως καταλαβαίνετε. Τότε όμως μιλούσε μας είχε δείξει μόνο την αμερικάνικη ιδιότητα, μιλούσε αγγλικά. Ήρθε οργισμένος. Όχι απλώς ένας άνθρωπος ο οποίος έφερνε ένα αρνητικό μήνυμα από την αποστολή του, αλλά οργισμένος κυριολεκτικά, και μας είπε «Χτυπάτε τους, δεν είναι μόνο προδότες, είναι και αλήτες».